Γεια σας. Είσαστε στην εκπομπή Παράδοση. Σήμερα είναι ο Πέτρος. Έλα βρε, μην αγχώνεσαι. Καλησπέρα σας. Σήμερα είναι ο Πέτρος Μαρκαντώνης. Θα μιλήσουμε για το βρασιακό κομμάτι, για την τσαμπούνα, για τον χορό και θα μας παίξει τσαμπούνα και θα μας τραγουδήσει κιόλας, Θα προσπαθήσουμε να μπορούμε καλύτερο. Πώς νιώθεις που είσαι εδώ? Τιμή μου, καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ Κατερίνα που με κάλεσες. Παρακαλώ. Και η δικιά μου τιμή είναι. Η δικιά μου μεγαλύτερη. Άντε βρε. Και βλέπω εδώ το setup, είσαι πολύ καλή. Το έχεις οργανώσει πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ πολύ. Έτσι. Θα ήθελα να μου πεις πώς ξεκίνησες σαν χορευτής και μετά σαν μουσικός. Ωραία, λοιπόν. Σαν χορευτής. Λοιπόν, οι γονείς μου ήταν χορευτές, γνωριστήκαν στο χορευτικό. Οπότε το χορό τον είχαμε πάρα πολύ μες στο σόι. Αλλά εγώ ήμουν λίγο αντιρρεσία συνείδησης γενικά και άργησα να το πάρω έτσι από κοντά. Δηλαδή κοιμόμουν όλη την ώρα στα πανηγύρια, ξέρω εγώ. Ναι. Και δεν πήγαινα, βαριόμουν και όλα αυτά. Έλα, Πέτρο, χόρεψε λίγο. Αλλά όχι, εγώ τίποτα. Τέλος πάντων, σιγά σιγά μεγάλωσα, ας πούμε, κάπως και Δευτέρα Λυκείου μας έκανε ένα μάθημα γυμναστικού, έβρεχε έξω. Και κάναμε λίγο καλαματιανό και κάτι έπαθα με Ελλάδα και μ' άρεσε πάρα πολύ. Τέλος πάντων, ξεκίνησα μετά χορό στη χοροπαιδεία στον Άγιο Δημήτριο με τον Βασίλη τον Καρφή δάσκαλο. Ωραία. Και μετά συνεχίζω στο Λύκειο μέχρι στιγμής, τώρα με 5 χρόνια σύνολο χορών, νομίζω. 7 χρόνια. Στο Λύκειο των Ελληνίδων το κεντρικό. Το κεντρικό, ναι, μάλιστα. Ωραία. Και οι γονείς σου εκεί πήγαιναν, Ναι, ακριβώς. Εκεί πέρα γνωριστήκαν όλα. Όμορφα. Από πού είσαι? Λοιπόν, η καταγωγή μου είναι από τη Θεσσαλία. Από ορεινή Θεσσαλία όμως, όχι Καραγκούνης δηλαδή. Από το Αιδονοχώρια Γράφων. Λίγο πιο χαμηλά από τη Λίμνη Πλαστήρα. Ωραία, πολύ όμορφα. Και από μαμά και από μπαμπά? Ο μπαμπάς είναι από εκεί. Ο παππούς μάλιστα κιόλας του, ο μπαμπάς του μπαμπά δηλαδή. Η γιαγιά η μία είναι Ρωμιλιώτισσα, Ανατολική Ρωμιλία δηλαδή, και η μαμά είναι από Μικρά Ασία. Αλήθεια? Ναι. Από ποια περιοχή? Είναι κάτω απέναντι από τη Ρόδο, έχει εκεί πέρα μια περιοχή. Τέλος πάντων, ένα νησάκι. Έφυγε ο παππούς, γεννήθηκε εδώ βέβαια και με όλους τους αγώνες και όλα αυτά, ναι. Τέλεια. Τι χαρακτηριστικά έχουν αυτές τις περιοχές που κατάγεσαι? Τι δηλαδή, τι χαρακτηριστικό εννοούμε? Που μου πες για την Θεσσαλία, τι χαρακτηριστικά έχει η Θεσσαλία? Από δηλαδή, ας πούμε, φυσικού κάλους, ας πούμε, ή πώς είναι οι άνθρωποι? Πες μου και τα δύο. Ωραία, πες μου θα πιάσουμε από όλα. την παράδοση, ναι. Η παράδοση, ωραία, ναι, λοιπόν. Ναι. Λοιπόν, εντάξει, παραδοσιακά έχω ζήσει πιο πολύ φυσικά τη Θεσσαλία, αφού εκεί πέρα εκεί πηγαίνω στο χωριό σου και όλα αυτά. Τώρα, ως Θεσσαλή, έχουμε πολύ πανηγύρια, αλλά με την κακιά έννοια του πανηγυριού. Ήμασταν νομίζω από τους πρώτους που έτσι λίγο φέραμε κατευθείαν το αρμόνιο, τα drums, όλα αυτά, λίγο να τα φέρουμε, να τα εξυγχρονίσουμε και σε εισαγωγικά, πολλά εισαγωγικά το εξυγχρονίσουμε. Αλλά κάνα δύο πράγματα, ας πούμε, τα θυμάμαι έτσι με τον μπαμπά μου, ας πούμε, που ερχόντουσαν κάποιοι μουσικοί έτσι πολύ γνήσιοι άνθρωποι τότε που έχουν συγχωρεθεί έτσι αρκετοί. Αλλά είναι έτσι αυτό. Βασιλιά στο κλαρίνο, κλασικά, τραγούδι πάρα πολύ, ειδικά στα ορεινά εκεί πέρα, χαμός το τραγούδι. Και κάποιους ιδιαίτερους χορούς που χορεύουμε εκεί πέρα στο Αιδονοχώρι, το Πάσχα και όλα αυτά. Μικρά Ασία, εντάξει, δεν την έχω ζήσει τόσο πολύ. Ναι, λογικό. Ποιο είναι το αγαπημένο σου όργανο? Ωραία, όργανο. Να παίζω ή να ακούω, ας πούμε. Να παίζω, φαντάζομαι. Παίζουμε και τα δύο. Ωραία, καλά, βασικά. Είπαμε και στην αρχή ότι θα παίξω τζαμπούνα, οπότε υποθέτω είναι εύκολη απάντηση. Βέβαια, και η λύρα. Και η λύρα είναι ωραία. Η λύρα, όλες οι λύρες είναι ωραίες, βέβαια η δωδεκανησιακή, ας πούμε, με συγκινεί πάρα πολύ. Εμένα μου αρέσει και της δράμας η λύρα. Και η δραμηνή λύρα είναι εξαιρετική και αυτή. Με το χαρακτηριστικό της, το δικό της, και αυτό πολύ ωραίο, με το σοκράτημά της, όλα. Ναι. Αρχαίγωνα όργανα και τα δύο, και η τσαμπούνα και η λύρα, πολύ παλιά. Ναι, ισχύει. Πράγματι. Οπότε ναι. Ωραία. Τι περιοχές θα μας παίξει σήμερα? Ωραία. Ό,τι θέλετε. Από νησιά, ό,τι έχω ψάξει μέχρι στιγμής, εντάξει, όσο μπορούμε. Κυρίως ξεκίνησα, ας πούμε, την τσαμπούνα επειδή μου άρεσε η Κάρπαθος πάρα πολύ. Οπότε, άμα έχουν την ευκαιρία να παίξω λίγο Κάρπαθο. Άρα στην Κάρπαθο το οφείλουμε αυτό, ναι, κυρίως, ας πούμε, ναι. Να είναι καλά οι άνθρωποι εκεί πέρα, πώς τα διατηρούν όλα αυτά τα πράγματα πολύ καλά και πολύ γνήσια, με πολύ μεράκι. Και μετά από Κυκλάδες, έχει εκεί πέρα τα πάντα. Έχουμε Τζιά, έχουμε Κύθνο, όλες οι Κυκλάδες έχουν τσαμπούνα σχεδόν.
Ναι. Οπότε, ναι. Εμένα από την Κάρπαθο μου αρέσει πάρα πολύ η φωρισιά του Ολύμπου. Α, ναι. Έχουν πολλά χρώματα. Ναι, πράγματι, όντως πολλά χρώματα μιλάς, σαν τσιγκάνας είναι. Αλλά είναι ωραίο, έχει την ομορφιά του κι αυτό. Δεν ήταν πάντα έτσι. Τώρα, όσο προχωράει το πράγμα, έτσι γίνονται και πιο φανταχτερά έτσι. Αλλά έτσι είναι η παράδοση, προχωράει. Τέλεια. Μπορείτε να μας γράψετε στα σχόλια από κάτω και τι τραγούδι θα θέλετε να ακούσετε κι εσείς. Ελπίζω να μπορώ να το παίξω, βέβαια. Εντάξει. Θέλεις να ξεκινήσουμε? Ναι, να ξεκινήσουμε με λίγο τζιά, με λίγο κύθνο. Κάτι πιο χαλαρό. Κάτι πιο χαλαρό. Κύθνο προς το τέλος. Ωραία. Κάτι πιο χαλαρό. Να πούμε τζιά. Τζιά. Ωραία, πάμε. Τέλεια. Να κλείσω τις κάμερες τώρα που θα... Θες λίγο χρόνο για να τη φουσκώσεις? Όχι, έτοιμος είμαι νομίζω. Εντάξει. Δίνω. Ναι. Μαρούσα για νερό, στην βρύση θα σε καρτερώ. Να σου τσακίσω το σταυρί, να πας στη μάνα σου αδιάνει. Πούσε στο κρενό, μίλιτσα πούσε στο κρενό, τα μήλα φορτωμένη. Τα μωρέ τα μήλα σου λυμπιστικά, τα μήλα σου λυμπιστικά, μα το γκρεμνό φοβούμαι. Στα μαλλιά θα στα κάνω κατσαρά, Πολκα το έχει στο μαλλί για να σ' αγαπώ πολύ. Πολκα το έχει στο μαλλί για να σ' αγαπώ πολύ. Άστα να αρμονίζουνε, να τσουρομαδίζουνε.
Φοβερός ήσουν. Τι ακούσαμε? Λοιπόν, έπαιξα όσο μπορούσα. Δύο σιρτά από την Τζιά. Το πρώτο είναι Μαρούσα, πολύ γνωστό και αγαπητό. Το δεύτερο είναι η Μιλίτσα. Μετά το γύρισα σε μπάλο, όπως κάνουν και στη Τζιά, δηλαδή είναι συνεχόμενο αυτό, δεν σταματάει δηλαδή το σιρτό. Ναι. Πάει κατευθείαν μπάλος. Και μετά από τον μπάλο πάει πόλκα, που πιάνονται στους ώμους και τραγουδάνε. Με αυτά τα αντίστοιχα τα ωραία. Πολύ ωραία. Μπράβο σου. Ευχαριστώ, καλά. Μας γράφουν και εδώ σχόλια. Να είναι καλά τα παιδιά. Ναι. Θα ήθελα να μου πεις, τι είναι η μουσική για σένα? Δύσκολη ερώτηση αυτή. Τι είναι η μουσική για μένα? Κομμάτι της ζωής. Πραγματικά έτσι είναι. Δηλαδή, καλά, εγώ προσωπικά είμαι λίγο έτσι πολύ βαθιά μάλλον χωμένος. Δηλαδή, μόλις ξυπνήσω πρέπει να βάλω κάτι να ακούω. Ναι. Αλλά είναι και βιώματα, δηλαδή και στους ανθρώπους τους δικούς μας και σε όλο τον κόσμο. Φυσικά, οι άνθρωποι με τη μουσική έτσι περνάνε καλά. Ναι, άμα δεν ακούσεις μουσική όταν ξυπνείς, δεν πάει καλά η μέρα. Ναι, πρέπει να ακούσεις κάτι να ξεκινήσει όμορφα. Δηλαδή, να πεις τον πόνο σου, να χαρείς, όλα αυτά. Όλα. Έτσι ακριβώς. Κι εγώ κάπως έτσι. Ναι, δεν μπορώ χωρίς τη μουσική. Όχι, δεν γίνεται. Πες μου για την παράδοση. Τι παρατηρείς σήμερα? Τι παρατηρώ σήμερα στην παράδοση? Πάλι μεγάλο θέμα τώρα, πού να το πιάσουμε όλο. Με λίγα λόγια, εγώ είμαι πολύ αισιόδοξος. Εντάξει, είμαι και μικρός, αλλά πόσο ακούω, πόσο έχω ρωτήσει και παλιότερους, ειδικά με τον πατέρα μου, έτσι έχουμε κάνει πολλές συζητήσεις αυτό. Παλιά, δηλαδή, π.χ. στα χορευτικά, ας πιάσουμε τώρα. Ο πατέρας μου τέλος πάντων ήθελε να πάει να ακούσει κάτι και λέγανε: θα έρθουν τα όργανα από πάνω, Μακεδόνια να μας παίξουν στην Αθήνα. Αυτό γινόταν, ξέρω εγώ, άντε μια φορά το μήνα. Τώρα μιλάμε για δεκαετίες πότε, τώρα 80-90, ας πούμε. Ναι. Τώρα κάθε εβδομάδα έχεις κάπου να πας να ακούσεις κάτι. Δηλαδή και καλό κιόλας. Δηλαδή σιγά σιγά οι άνθρωποι, κάποια νεαρά παιδιά κιόλας ψάχνονται πάρα πολύ. Που μου έχουν κάνει πάρα πολύ εντύπωση. Ειδικά στο 5 έχω τα παιδιά, οι Γκαϊντέ, όλοι αυτοί έτσι κάποιες μπάντες, πολύ ψαγμένοι. Ναι. Και δεν το ερευνάνε πολύ το πράγμα, δηλαδή και το κρατάνε. Πολύ ωραία. Ναι, δόξα τω Θεώ. Ναι. Τι παρατηρείς στα γλέντια και στα πανηγύρια σήμερα? Λοιπόν, είναι ανάλογα το γλέντι που θα πας και στο πανηγύρι που θα πας. Ναι. Υπάρχει σίγουρα το τουριστικό πανηγύρι τώρα πλέον. Παλιότερα εντάξει δεν υπήρχε τόσο, όσο πιο παλιά πας. Φυσικά. Οι άνθρωποι είχαν τα δικά τους πανηγύρια, τις γιορτές τους, όλα αυτά. Τώρα. Πώς είναι τα πανηγύρια εδώ στην Αθήνα? Λοιπόν, δεν είναι διαφορετικά από ότι είναι, ξέρω, στα χωριά, στα νησιά? Ανάλογα πάλι το γλέντι. Δηλαδή, άμα είναι ένα γλέντι όπως λέμε τώρα, δηλαδή βγάζουμε την αφίσα και λέμε παραδοσιακό γλέντι με μουσικές από εκεί. Εντάξει, και μαζεύονται όλοι από τα χορευτικά, χορεύουν. Φυσικά δεν έχει καμία σχέση τόσο πολύ με το πώς γλεντάγαν οι άνθρωποι. Πιο παλιά. Καλά, ναι, και πιο παλιά δεν υπήρχαν αυτά σχεδόν. Ναι. Αλλά οι άνθρωποι παλιά. Τώρα έχουμε πολύ στο γλέντι, όταν λέμε, έχουμε πολύ φόξ, ας πούμε, το χορό. Πάρα πολύ. Ενώ παλιά δεν ήταν έτσι. Ο χορός ήταν ένα κομμάτι. Ναι. Και ακόμη έτσι είναι, άμα πας στο χωριό το ίδιο, ας πούμε, σε κάποια γιορτή που δεν έχει πολύ κόσμο και τουρισμό. Δηλαδή πρέπει να τραγουδήσεις πρώτα, πρέπει να φας, πρέπει να πιεις καλά. Θα τραγουδήσεις πολύ, θα περάσεις καλά και μετά θα χορέψεις και λίγο, άμα θες, ας πούμε. Είναι όλο μαζί. Δεν είναι μόνο χορός. Είναι βίωμα ολόκληρο. Ισχύει. Θα θέλεις να μου πεις λίγο για την τσαμπούνα? Ναι, τι είναι η τσαμπούνα? Ωραία, μ' αρέσει η ερώτηση αυτή, χαίρομαι. Λοιπόν, τι είναι η τσαμπούνα? Λοιπόν, είναι ένα όργανο παραδοσιακότατο, αρχαίο. Έχουμε οι πρώτες αναφορές που, όπως είχα ψάξει, είναι γύρω στον 1ο αιώνα. Μετά Χριστόν, λέμε για άσκαυλο και όλα αυτά. Πολύ έτσι. Κρατάει στους αιώνες αυτός ο ήχος. Δηλαδή, άμα τον ακούσεις έτσι, σε γυρνάει πάρα πολύ παλιά. Και με συγκινεί πάρα πολύ έτσι όταν τον ακούω. Δηλαδή, ότι επιβιώνουν πράγματα ακόμη, τέτοια πράγματα. Μέχρι σήμερα είναι τρομερό για μένα. Είναι και το όλο όργανο έτσι, μιλάμε, έτσι όπως είναι η κατασκευή του. Δηλαδή, ήθελε πολύ μερακλείδες για να το φτιάξουν και μ' άρεσε. Έλεγε και την κατασκευή του οργάνου τώρα. Έλεγε μια ιστορία ο Παπαδεμέναγας από την Τζιά. Λοιπόν, είχε μια ιστορία και λέει, ας πούμε, για την κατασκευή πώς φτιάχτηκε αυτή η τσαμπούνα. Τώρα, για όποιον δεν ξέρει, η τσαμπούνα είναι σαν την γκάιντα. Νησιώτικη βέβαια, και με κάποιες τσαμπούνες βέβαια βρίσκουμε και στην Εύβοια. Το τουλούμι είναι επίσης το ίδιο πράγμα σχεδόν, η ασκομαντούρα, όλα αυτά. Ακόμη και στα παράλια της Μικράς Ασίας έχουμε τσαμπούνες. Τέλος πάντων, ναι, είναι σαν την γκάιντα, αλλά με καλάμια και τα συναντάμε έτσι στο Αιγαίο μας κυρίως. Και πώς λειτουργεί? Λοιπόν, ναι. Λειτουργεί με καλάμι. Το οποίο τώρα μέσω ράδιου δεν μπορώ να δείξω, αλλά όποιος θέλει μπορεί να το ψάξει. Τι κάνεις, παίρνεις καλαμάκια και τα κάνεις μια σχισμή, ας πούμε, πάνω τους, θα λέμε μπιμπί και αυτά.
Και το μπιμπικάκι αυτό, όταν το φυσάς, πάλεται και βγάζει ήχο. Και αυτός ο ήχος λοιπόν τον βάζουμε μέσα σε κάποια μεγαλύτερα καλάμια που έχουν τρύπες. 5 τρύπες το κάθε καλάμι. Και αυτό τελειώνει συνήθως σε ένα κέρατο ή σε κάποια ξύλινη κατασκευή. Όπου είναι το ηχείο και βγαίνει ο ήχος δυνατός. Και έλεγε τώρα αυτό ο Παπαδεμένας που έλεγα πώς έγινε αυτό τώρα. Λέει, φαντάσου, λέει, είναι ένας χωρικός τώρα, λέει, παλιά. Γεωργός τώρα, ξέρω εγώ, τον πρώτο αιώνα. Και είναι εκεί πέρα με τα πρόβατά του, κάθεται έτσι, παίζει τη φλογέρα του δίπλα στο ποτάμι. Που έχει και καλαμιές. Και καθώς κάθεται λοιπόν και παίζει, φυσάει αέρας και από τις καλαμιές ακούει ένας περίεργος ήχος. Και ακούει αυτό, ας πούμε. Όχι τόσο δυνατά, αλλά. Λοιπόν, και σου λέει, τι είναι αυτό, ρε παιδί μου, πω. Και πάει εκεί πέρα και βλέπει ένα καλαμάκι, ας πούμε, λίγο σπασμένο, όταν φυσάει αέρας, να πάλεται έτσι με αυτόν τον περίεργο τρόπο και να βγάζει αυτόν τον ήχο. Και σου λέει ότι πιθανόν το πήρε σπίτι του αυτός ο άνθρωπος, το ψάξε, έβαλε λίγο ένα καλάμι έξτρα να δει πώς γίνεται, το άφησε στο παιδί του να το ψάξει κι άλλο κι άλλο, και έτσι έγινε και το φτιάχνει ένας και έβαζε κάτι παραπάνω άλλος. Και σιγά φτιάχτηκε αυτό που λέμε τσαμπούνα. Και επιβιώνει μέχρι σήμερα. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Τέλεια. Η τσαμπούνα εμένα είναι από τα αγαπημένα μου. Ίσως και το αγαπημένο μου. Αλήθεια, με τιμάς. Ναι. Με τιμάς με αυτό. Είναι ωραίο. Ναι, γιατί έχει κύθνο. Καλά, έχει πολλά πράγματα. Σίγουρα, ναι. Πάρα πολύ πράγμα. Ναι. Δεν σταματάει, μου λέμε. Όσο και εγώ νομίζω ότι μαθαίνω, τελικά υπάρχουν 1000 άλλα που δεν ξέρω ακόμη. Ναι. Θες να κάνουμε διάλειμμα για να, άμα έχει ζεσταθεί, να. Ορθές. Δεν με πειράζει, μόνο να θες. Ένα διαλυματάκι 3 λεπτά για να ξεκουραστείς λιγάκι και επιστρέφουμε με μουσική. Αμέ. Εντάξει. Επιστρέψαμε για να παίξουμε μουσική. Ντουμπάκια που να πάμε, στα ντουμπάκια που να πάμε, στα ντουμπάκια που να πόψε όλα η τσαμπούνα. Άρχισε γλώσσα μ' άρχισε τραγωδιά να ραδιάζεις και την καλή παρέα μου να τη διασκεδάζεις.
Παίξε τσαμπούνα δυνατά και εσύ του πήγε ματά. Μήπως την επλανέψουμε αυτή τη μαυροματά. Όταν ακούω και λάλη του μπάκι και τσαμπούνα, τον ουρανό ψηλά πέτω και ξνώ κάθε φουρτούνα. Μπράβο σου. Μπράβο. Να εξηγήσω και τι ακούσαμε, γιατί ήταν πολλά τέλος πάντων. Τι για λίγο χρόνο που έχουμε. Λοιπόν, πάλι με προσπάθεια. Ακούσαμε στην αρχή λίγο ένα κοτσάτο από την Άξο. Με τα τουμπάκια δηλαδή. Είναι, που λένε έτσι δύστιχα στο κοτσάτο αυτό. Είναι καλαματιανό της Νάξου. Μετά ακούσαμε λίγο θαλασσάκι, το γνωστό τραγούδι. Μετά ένα καλαματιανό με τον τρόπο παίξήματος λίγο από τη Λέρο, που λέγεται Βάρκα μου μπογιατισμένη. Που λένε και εκεί δύστιχα είναι ο σκοπός τέλος πάντων. Και μετά το γύρισα λίγο σε Παριανά, που είναι λίγη μπάλη ας πούμε. Ένα γυρισματάκι, και μετά το έκανα σε Παριανά δύστιχα. Τα οποία είναι πάλι ένα σκοπός που λένε έτσι μαντιναδούλες, έτσι τα λένε. Αυτοί τα λένε δύστιχα στην Πάρο. Έχει ποιηματάκια. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Μ' άρεσαν πάρα πολύ. Πλάκα. Είναι από τα ακούσματα που αγαπάω πάρα πολύ. Είναι ωραία, είναι εξαιρετικά. Ναι. Θα ήθελα να συζητήσουμε πάλι για τα γλέντια και τον τουρισμό. Δηλαδή, πολλές φορές συναντάμε σε κάποια γλέντια που ο ντόπιος πια δεν πάει πια στα γλέντια αυτά που πηγαίνει κάθε χρόνο, γιατί υπάρχει τουρισμός και. Του χαλάνε το γλέντι. Ναι, χαλάνε το τι θα μπορούσε να γίνει για να αντιμετωπιστεί αυτό? Ωραία, λοιπόν. Εξαιρετική ερώτηση και αυτή. Τώρα δεν μπορώ να την απαντήσω κι εγώ, δεν είμαι ο ειδικός. Όχι, αλλά κατά τη γνώμη μου, ας πούμε. Ναι. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα. Τα γλέντια όσα έχουν, υπάρχουν στα νησιά, κυρίως το βλέπουμε αυτό βέβαια, για τουριστικά γλέντια. Εντάξει, σιγά σιγά και σε άλλες περιοχές. Όλες έχουν επηρεαστεί, είτε από τον τουρισμό γενικά, ας πούμε, που πηγαίνουν διάφοροι, είτε από τον τουρισμό των χορευτικών. Δεν είναι και αυτό τουρισμός, ας πούμε. Το βλέπουμε π.χ. στη Δράμα την πρωτοχρονιά ή στο Νέο Μοναστήρι την πρωτοχρονιά, στο Δομοκό. Ενώ στα νησιά, εντάξει, πηγαίνουν όλοι και ξένοι και όλα αυτά. Τώρα, τι μπορούν να κάνουν οι ντόπιοι, να κρατάνε τον πυρήνα. Να κρατάνε τον πυρήνα, να κρατήσουν βασικά τα γλέντια τους, να μην τα έχουν κυρίως για να προσελκύει τον τουρίστα αυτό το πράγμα. Ναι. Εντάξει, εννοείται να βγάζουν και λεφτά οι άνθρωποι. Ναι, είναι καλός και τουρισμός. Είναι καλό, φυσικά. Αλλά πρέπει να υπάρξει μια ισορροπία. Φυσικά, εννοείται. Για να είναι ικανοποιημένοι και οι δύο μεριές. Δεν γίνεται να βάζουμε τον ντόπιο κάτω από τον τουρίστα. Εντάξει. Είναι κρίμα. Πραγματικά. Γιατί χωρίς τον ντόπιο δεν θα υπήρχε κάτι να επισκεφθεί ο τουρίστας ούτως ή άλλως. Που είναι έτσι ωραία τα νησιά μας, δόξα τω Θεώ. Τώρα. Κάποια γλέντια όντως γίνονται για τον τουρισμό και μόνο. Ή έχουν χαλάσει αρκετά πανηγύρια πλέον σε κάποια νησιά. Αλλά αυτό γίνεται και από όλους. Δεν φταίνε μόνο οι τουρίστες δηλαδή που πηγαίνουν. Είμαστε κι εμείς πώς θα διαχειριζόμαστε. Ναι, φυσικά. Και ο τάδε δήμος ή ο τάδε σύλλογος, όπως θέλει να το οργανώσει αυτός. Ναι. Άμα θέλει όμως να έχει και τα δύο, καλό είναι να οργανώνονται πλέον και να βάζουν ένα κανονισμό, ας πούμε, π.χ. Παράδειγμα τώρα, εγώ λέω, όπως είναι, ας πούμε, ο χορευτικός τουρισμός, θα το πω. Αυτό είναι μοναστήρι Δομοκού, ας πούμε, κάθε χρονιά, την πρωτοχρονιά. Τι γίνεται, πηγαίνει όλος ο κόσμος και πέρα, όλη η Ελλάδα συναντιέται και όλα τα χορευτικά της Ελλάδας, πηγαίνουμε εκεί τέλος πάντων και περνάμε ωραία με τους μοναστηριώτες, πολύ μερακλείδες οι άνθρωποι, το έχουν φροντίσει το εθιμό τους. Και τι κάνουνε, αυτοί έχουν ένα, ας πούμε, κανόνα. Λένε ένας κύκλος πάντα. Δεν επιτρέπεται να σπάσουν πολλοί κύκλοι για να γίνει χαμός. Οπότε. Και αυτό το έχουν πολύ σκληρά, το κρατάνε. Οπότε όταν κάποιος πάει και το κάνει αυτό, εντάξει, μπορεί άθελά του, κατά λάθος, δεν το αφήνουν όμως. Λένε στα μεγάφωνα, ξέρω εγώ, ένας κύκλος στο Νέο Μοναστήρι, λέει, ένας κύκλος. Και το καταλαβαίνει όποιος είναι. Ναι. Και γίνεται πάλι ένας. Ναι, και γίνεται πάλι ένας. Δηλαδή δεν το αφήνουν, ρε παιδί μου, να πάει όπως να είναι το πανηγύρι και δεν μας νοιάζει. Θέλει λίγο να το συγκρατείς. Και από τις δύο πλευρές βέβαια. Και όσοι πάνε να είναι και συνειδητοποιημένοι φυσικά.
Τώρα, ναι, άμα ο άλλος δεν έχει καμία ιδέα από χορό και τέτοια, τι να τον κάνεις. Εντάξει, γίνεται το γλέντι αυτό, αλλά φροντίζεις να υπάρχουν και τα γλέντια τα άλλα, τα πιο κλειστά. Τα καλά γλέντια πλέον στα νησιά είναι το χειμώνα και off-season γενικά. Εκείνα τα καλά, τα οικογενειακά, τα πιο γνωστά θεωρώ. Όντως, δεν μαζεύει πολύ κόσμο. Θα ήθελες να κάνουμε διάλειμμα, άμα θες, να ξεκουραστείς λιγάκι και να παίξουμε κύθνο. Να παίξουμε μια κύθνο, εννοείται. Που είναι πολύ αγαπημένη μου περιοχή, και ο Σρητός και ο Μπάλος και όλα. Χορέψαμε πριν με το Πέτρο. Αμέ, κάτι χορέψαμε. Βάλω κύθνο πριν. Ναι, αμέ. Ωραία, θα ξαναβάλουμε τώρα, δεν ξαναπούμε. Ναι. Ωραία, αμέ. Κάνουμε 2 λεπτά διάλειμμα γιατί έχει πολύ ζέστη εδώ, δεν έχουμε air conditioning. Να πάρουμε και 2 ανάσες. Ναι, να ξεκουραστείς λιγάκι. Συγγνώμη γι' αυτό. Και συνεχίζουμε. Ναι. Στρέψαμε, θα έχουμε ανοιχτή την πόρτα τώρα. Θα ακούγεται λίγο αντίλαλος. Αυτό, απολαύστε το. Ωραία. Αν θέλεις να αρματώσεις, αν θέλεις να αρματώσεις καινούρια μηχανή. Βάλε κορίτσια ναύτες, βάλε κορίτσια ναύτες, βάλε κορίτσια ναύτες κι εγώ τραβώ κουπί. Φοβερός είσαι. Να είσαι καλά, Κατερίνα. Τώρα ακούσαμε λίγο Μπάλο Τσαμπονιστό της Κύθνου. Το Κάλε Μπαρμπαγιοργάκη. Και αυτός ο σκοπός που λέμε δύστιχα πάνω. Και χορεύει ο κόσμος, κάνει εκεί πέρα στροφές, βόρτες, εκεί πέρα ζαλίζεται ο κόσμος, περνάνε όλοι ωραία. Ναι. Εμένα Κύθνος μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή Μπάλος και Σρητός Κύθνου. Είναι από τα αγαπημένα μου. Έχει πολλές στροφές, ζευγάρια. Έτσι, πάει και με την εποχή αυτό. Εμείς έτσι που θέλουμε το χορό πολύ να ξεδώσουμε, να ιδρώσουμε εκεί πέρα. Η Κύθνος, ναι, φυσικά είναι. Αλλά όλα έχουν τη χάρη τους και τα φθορά. Όλα. Κάθε περιοχή δηλαδή έχει μια μορφιά.
δικιά της. Έχει κάτι ξεχωριστό. Έχει full κάτι ξεχωριστό. Έτσι, το πώς παίζουν, πώς τραγουδάνε οι άνθρωποι, τι επιρροές έχουν και έχουν κάνει πράγματα δικά τους, άλλα ξένους σκοπούς, πώς αλλάζει. Μοιραζόμαστε πράγματα μεταξύ μας και έχουμε κάνει ένα δικό μας πράγμα. Πολύ όμορφο αυτό. Να μην το ξεχνάμε αυτό, είναι πολύ σημαντικό. Γιατί, ναι. Έτσι, η δυτικοποίηση, έτσι, μόνο και μόνο για τη δυτικοποίηση είναι κρίμα. Ναι. Παλιά άνθρωποι τι κάνανε, αυτό, ακούγανε κάτι από άλλον, το παίρνανε και το κάνανε δικό τους όμως. Που ναι, ναι. Και γι' αυτό είναι όμορφο. Και είναι μαγικό γιατί το κρατήσανε πολλά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια, ναι. Αιώνες. Εννοείται. Και μάλιστα, όχι μόνο το συγκινητικό αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ με τα προδοσιακά τραγούδια, Κατερίνα, είναι όλα αυτά τα τραγούδια ξεκίνησαν κάπως. Δεν πήραν αυτή την τελευταία μορφή όλα αναγκαστικά. Ναι. Ξεκίνησε κάπως ένα τραγούδι. Κάποιος είχε ένα πόνο, είπε ένα δύστιχο ρε παιδί μου, κόλλησε ή είπε ένα σκοπό. Και άρεσε. Και σιγά σιγά άλλος έβαζε κάτι παραπάνω. Και άλλος έβαζε και κάτι παραπάνω. Και άλλος έκανε ένα κολπάκι λίγο στο παίξιμο. Ναι. Και σιγά σιγά έφτασε αυτή η μορφή σε εμάς με καλλιτέχνες άγνωστους. Ναι. Το μόνο που ξέρουμε από αυτούς είναι η υπογραφή που έχουν βάλει πάνω στο τραγούδι. Δηλαδή ο ένας έχει βάλει αυτό το πραγματάκι και έχουμε πάρει ένα όμορφο πράγμα. Ένα μοσαϊκό μιλάμε. Και είναι τέτοιος θησαυρός. Κρίμα να τον πετάξεις. Πολύ κρίμα. Αυτό είμαστε πολύ τυχεροί. Ισχύει. Θέλω να μου πεις πώς έμαθες μουσική, πώς έμαθες όλη αυτή την παράδοση και πώς την μαθαίνανε οι γονείς μας, οι γιαγιάδες, οι παππούδες μας. Ωραία. Λοιπόν, πώς έμαθα εγώ. Τώρα, εγώ μουσική έτσι τεχνικά δεν ξέρω. Δηλαδή, νότες τώρα τα μαθαίνω έτσι πολύ χαλαρά, δεν ξέρω πεντάγραμμο και όλα αυτά. Έμαθα από αυτή κυρίως και βλέποντας από YouTube πράγματα. Γιατί τώρα πλέον. Παλιά ήταν πολύ δύσκολο να βρεις καταγραφές. Έπρεπε να πας από κοντά να ακούσεις πώς παίζουν. Που αυτό δεν μπορούσε ο καθένας να το κάνει. Για να παίξει έτσι όπως παίζουν εκεί. Τώρα πλέον με το YouTube, ειδικά και το Facebook και όλα αυτά, ανεβάζει ο κόσμος πράγματα δικά του αρχεία. Ναι. Και να είναι καλοί άνθρωποι που το κάνουν. Γιατί μας βοηθάνε και εμάς τους νέους έτσι να κοιτάμε και να μαθαίνουμε. Οπότε κοιτάω, ψάχνω. Θέλει ψάξιμο καλό, να ξέρεις τι ψάχνεις ακριβώς. Σίγουρα. Και να βρεις τον τάδε παππού από εκεί, πώς έπαιζε. Να ακούσεις διάφορους. Να ακούσεις παλιά κομμάτια, πώς τα παίζανε και όλα αυτά. Γιατί κάθε περιοχή έχει δικό της χαρακτήρα. Ναι, και ύφος. Ναι, πάρα πολύ. Χρειάζεται να πας να γνωρίσεις τον παππού τον ίδιο, να σου δεις τον θησαυρό. Το καλύτερο είναι αυτό, έτσι. Τώρα εντάξει, εγώ που εκεί είμαστε νέοι, δεν έχουμε πολλά λεφτά να πηγαίνουμε από εδώ και από εκεί. Ναι. Κάθομαστε και κοιτάμε, αλλά μπορείς να βγάλεις πράγματα από το διαδίκτυο πλέον. Ναι. Αρκεί να ξέρεις τι να ψάξεις. Έχει πολύ θησαυρό. Χρειάζεται πάρα πολύ συγκεκριμένο τρόπο για να τα βρεις αυτά. Θέλει διάκριση, να ξέρεις ποιον κοιτάς. Αυτό. Ναι. Γιατί τώρα εντάξει, όλοι παίζουν τα πάντα σχεδόν τώρα. Ναι. Που άμα θες να αποδώσεις κάτι παραδοσιακά και γνήσια, εντάξει, δεν είναι πάντα καλό αυτό. Ναι. Εντάξει. Είναι δύσκολο να τα αποδώσεις όπως είναι. Ακόμα και εγώ προσπαθώ τώρα, δεν είμαι και εγώ τελείως δηλαδή. Και μάλιστα όσο πιο πολλά παίζεις και όλα και λίγο αλλοιώνεται το ύφος της κάθε περιοχής που προσπαθείς να βγάλεις. Τώρα επειδή είπες πώς παίζαν οι παλιοί και όλα αυτά. Κάπως έτσι. Τώρα αυτοί μεταξύ τους έτσι γνωριζόντουσαν, ανασώοι, ποιος ήταν μουσικός, ανάλογα και την περιοχή πάλι είναι διαφορετικά βέβαια. Δηλαδή στα νησιά παίζαν οι ίδιοι όργανα. Ενώ ας πούμε σε περιοχές όπως είναι η Ήπειρος, οι Σέρρες και όλα αυτά, που δεν παίζαν οι ίδιοι οι Έλληνες ντόπιοι ας πούμε όργανα, τα παίζαν άλλοι, τα παίζαν οι γύφτοι κυρίως. Ναι. Και με πολύ σεβασμό το λέω αυτό το χαρακτηρισμό έτσι. Ναι. Γιατί αυτοί είναι και αυτοί οι στυλοβάτες έτσι, κρατάνε την παράδοσή μας πάρα πολύ. Ναι. Και πολύ αγαπημένα πρόσωπα. Οπότε ναι, πήγαινε ανάλογα το σόι σχετικά με την τζαμπούνα, ας πούμε. Ήταν ο παππούς, έπαιζε. Πήγαινε ο γιος δίπλα του, άκουγε, ή ήταν ο συγκεκριμένος, ας πούμε, τάδε παλιός και καλός τσαμπουνιέρης του χωριού και πηγαίναν όσοι ήθελαν νέοι να πάνε να τον ακούσουν. Γιατί αυτό έπαιζαν μόνο κιόλας, δεν είχαν και κάτι άλλο εκεί πέρα. Και οπότε έμαθαν μόνοι τους να τραγουδάνε μέσα στα γλέντια, επειδή ήταν όλη την ώρα μέσα στο γλέντι και τραγουδάγαν όλοι μαζί. Άκουγε ένας τον άλλον, ακούγανε οι νέοι τους παλιούς πως τραγουδάνε. Και μετά αυτοί με το δικό τους χαρακτήρα βάζαν και αυτοί μια πινέλια. Και έτσι μαθαίνανε, από κοντά δηλαδή. Έπρεπε να ασκήσεις, να το κοιτάς τα δάχτυλά του, πώς το κάνει, πώς κάνει αυτά τα κόλπα, να σου εξηγήσει τις ανάσες. Έχει πολύ πλούτο, μιλάμε το πράγμα, δεν σταματάει. Ισχύει. Πολύ βάθος. Ναι. Τη μουσική που λέγαμε πώς μαθαίνανε οι παλιοί. Σε αντίθεση, ήθελα να σχολιάσω αυτό με το πώς μαθαίνουμε και τώρα. Πάλι σιγά σιγά μπαίνει και το πεντάγραμμο και το οδείο στη μουσική. Το οποίο αυτό παλιά πάλι δεν υπήρχε πολύ. Έτσι, σιγά σιγά γινόταν και το πεντάγραμμο εξυπηρετεί ανάγκες. Δηλαδή, ας πούμε, άμα θέλει κάποιος να ξεκινήσει,
Για μια περιοχή που όντως δεν έχει ασχοληθεί. Κάθε περιοχή έχει το δικό της ύφος. Ναι, έχει φυσικά. Οπότε χρειάζεται να μελετήσεις συγκεκριμένα πράγματα σε κάθε περιοχή. Σίγουρα. Πρέπει να ακούσεις την ίδια την περιοχή κάθε φορά. Ναι. Τώρα, δηλαδή, ήθελα να πω, η δουλειά του πεντάγραμμου είναι καλό άμα θες να μάθεις γρήγορα κάτι. Ναι. Να μάθεις μια μελωδία. Πώς είναι, ας πούμε, αυτή είναι στανταροποιημένη βέβαια η μελωδία που είναι στο πεντάγραμμο. Ενώ στην παράδοσή μας δεν υπάρχει στάνταρ, παίζω σολ, μετά παίζω ρε, μετά παίζω μη. Είναι περίπου μια ιδέα της μελωδίας και μετά ο καθένας τσαμπουνιέρης την παίζει όπως θέλει. Δηλαδή δεν υπάρχει να ακούσεις έναν παππού να το παίζει, ας πούμε, ή ένα τσαμπουνιέρι να λέω, μην λέω όλη την ώρα παππού, γιατί υπάρχουν και νέοι. Να ακούσεις έναν να παίζει το ίδιο πράγμα με τον άλλο ακριβώς το ίδιο. Αυτό είναι πολύ, είναι πολύ ξένο για εδώ την Ελλάδα, αλλά και γενικά έτσι τις περιοχές εδώ πέρα, όλο, Αιγαίο, έτσι, Βαλκάνια, όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή το πεντάγραμμο και όλα αυτά είναι στάνταρ πράγματα. Σου επιτρέπουν να μάθεις γρήγορα, ναι, να τα μελετήσεις άμα ξέρεις τη γνώση και βοηθάνε, αλλά για να μάθεις πώς να παίζεις καλά την παραδοσιακή μουσική, δεν σου φτάνει το πεντάγραμμο. Ναι. Πρέπει να πας να ασχοληθείς, να ακούσεις τον παλιό πώς παίζει. Ουσιαστικά κάνεις έρευνα με αυτόν τον τρόπο. Ναι. Έρευνα. Το αναλύεις κιόλας, μπαίνεις σε βάθος, είναι καλό. Είναι ωραίο. Αναλύεις τη μουσική, βλέπεις με ένα σχηματικό χαρακτήρα, ας πούμε, πώς το βγάλανε βιωματικά οι άνθρωποι αυτές τις μουσικές, ας πούμε. Αλλά και αυτό που μου αρέσει, που με γιώνει και μάλιστα με όθησε να μάθω ένα όργανο, επειδή εγώ δεν με τραβούσε και πάρα πολύ να κάτσω να μάθω θεωρία μουσικής. Ναι. Είναι ότι οι παππούδες, παιδί μου, αγράμματοι άνθρωποι ήταν πάρα πολλοί. Ναι. Οπότε τι κάνανε, απλά ακούγανε, και όποιος είχε αυτή, είχε μεράκι, έπιανε ένα μουσικό όργανο και σιγά σιγά μάθαινε. Και λέω, αφού το κάνω και αυτό, θα προσπαθήσω κι εγώ. Και έτσι κάπως ξεκίνησα, ας πούμε, και μ' άρεσε αυτό. Ναι. Είναι πολύ βιωματικό η μουσική, έτσι πράγμα. Δεν είναι θεωρητικό τόσο πολύ. Αυτό. Είναι χαρά μεγάλη. Ναι, είναι μαγικό. Και ήθελα να πω ότι πριν μου είπες ότι δεν γίνεται να πεις ακριβώς η ίδια με τον άλλον. Ναι, άρα ουσιαστικά δίνεις εσύ έναν δικό σου χαρακτήρα σε αυτό που θα παίξεις. Φουλ. Και χωρίς να το κάνεις επίτηδες καμιά φορά. Ναι, δηλαδή στο χωριό λέγανε παλιά, αυτός παίζει τσαμπούνα. Ναι, ξέρω εγώ. Ξέρεις ότι είναι αυτός. Ναι, παίζανε αυτός, ας πούμε, αλλά αυτός ο ίδιος, το ίδιο κομμάτι, δεν θα το παίζει με τον ίδιο τρόπο κάθε φορά. Ναι. Δηλαδή, να σου δώσω ένα παράδειγμα, ας πούμε. Τη Μαρούσα, ας πούμε. Ναι. Άμα ακούσεις διαφορετικούς τσαμπουνιέριδες από την Τζιά, γνήσιότατους, ο καθένας δεν το παίζει ακριβώς ίδια με τον άλλον. Θα το κάνει ένας, ας πούμε, άλλος θα κάνει ας πούμε, έτσι κάνει ο Σέρβος, ας πούμε, που είναι πολύ καλός τσαμπουνιέρης, ο Γιάννης Σέρβος, μπράβο του. Και ενώ ο Λευτέρης ο Ξέστερνος, που είναι ένας έτσι παππούς από την Τζιά, τον οποίο αγαπώ, και από αυτόν θέλω να μάθω, αυτόν κοιτάω στα βίντεο, αυτός το κάνει με τον προηγούμενο τρόπο που σου εξήγησα. Αλλά παίζουν το ίδιο πράγμα. Με το ίδιο ύφος, δεν φεύγει δηλαδή να πεις άλλο είναι αυτό, τελείως πράγμα, αλλά βάζει το χαρακτήρα του μέσα ο καθένας. Ναι. Σ' άλλον αρέσει να παίζει πιο αργά ή να μην αφήνει τα δάχτυλά του πολύ ψηλά από το όργανο. Ναι. Άλλος του αρέσει να παίζει πιο ελαφριά στο όργανο, αφήνει πολύ ψηλά τα δάχτυλά του, έτσι, ας πούμε. Άλλος πιο σφιχτά, άλλος του αρέσει να κάνει πολλά κολπάκια, τρίλιες δηλαδή, που κάνει όλη την ώρα, ας πούμε. Άλλος δεν θέλει, θέλει να παίζει σταθερά, να κάνει μόνο αυτό. Ναι. Τόσο πολύ πράγμα να εκφράσεις την ψυχή σου μέσα, μιλάμε. Αυτό. Φουσκώνεις τη τσαμπούνα με την ψυχή σου, όχι με την αναπνοή σου. Ναι. Είναι πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο πράγμα. Ωραία. Έτσι ακριβώς. Οπότε ναι, θα συνεχίσουμε και μουσικά δηλαδή. Ναι, θες να παίξουμε μουσική για κλείσιμο? Με χαρά μου. Ωραία. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήρθες εδώ σήμερα. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και χαίρομαι, άλλος ένας λόγος που χαίρομαι που ήρθες είναι το ότι αντιλαμβανόμαστε με τον ίδιο τρόπο την παράδοση. Δηλαδή εδώ η εκπομπή έχει θέμα να έρχεται κόσμος και να συζητάμε για την παράδοση, ό,τι θέμα θέλει ο καθένας. Και να το βγάζουμε αυτό στον κόσμο. Μ' αρέσει πάρα πολύ που ήρθες εδώ, γιατί έχουμε την ίδια αντίληψη. Αντιλαμβανόμαστε την παράδοση με τον ίδιο τρόπο, και τη μουσική και τη τσαμπούνα. Το ζούμε, έχει και όλα. Ναι. Είναι και ο χορός συνδέει πράγματα. Είμαστε και δύο χορευτές. Οπότε ναι, χαίρομαι πολύ, Κατερίνα. Ευχαριστώ εγώ για την πρόσκληση. Το χάρηκα πάρα πολύ. Και δικιά μου χαρά είναι, και εγώ ευχαριστώ που ήρθες. Καλά. Και θα παίζω όποτε θες, πες μου. Να έρθεις και άλλες φορές. Ωραία, άρα για κλείσιμο είδα εδώ ένα σχόλιο που μου ζητήσανε μια συμπεθέρα, οπότε θα το παίξω στην Ειρήνη. Και μετά, επειδή το έχω πολύ καημό, είναι το αγαπημένο μου νησί, θα παίξω λίγο Κάρπαθο, λίγο Πάνω Χορό. Ωραία, τέλεια. Οπότε πάμε να ακούσουμε αυτά. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Μισό να τη φουσκώσω.
τέλειο, τέλειο. Ξεκούφανα λίγο. Όχι, καθόλου, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Οπότε, ναι. Γεια σας. Ευχαριστούμε για που μας ακούσατε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλέ μπαρμπα Γιωργάκη, που είναι το μαλλιό. Ψαράκια τη γανίζει, ψαράκια τη γανίζει, ψαράκια τη γανίζει, μες στο μαριαγιό.